Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε έναν επαγγελματία μάλαξης και σε έναν φυσικοθεραπευτή? Επί πολλά χρόνια υπήρχε εισήγηση και υπήρχαν και αντιδράσεις από πλευράς φυσικοθεραπευτών, δικαιολογημένες θα έλεγα. Τους έλεγε ο κόσμος, τι δουλειά κάνεις, έλεγε άλλος φυσικοθεραπευτής, και μετά τους έλεγε ότι άρα κάνεις μασάζ, τρίβεις, και έλεγαν οι άνθρωποι με τη σειρά τους, όχι, εγώ δεν είμαι κάτι τέτοιο, είμαι κάτι διαφορετικό. Ο φυσικοθεραπευτής είναι ένας επαγγελματίας της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, ο οποίος ασχολείται με ασθενείς και μόνο. Προσφέρει λοιπόν υπηρεσίες συγκεκριμένες κάτω από την καθοδήγηση του ορθοπαιδικού και σε συνεργασία μαζί του. Το μασάζ είναι κάτι άλλο. Είναι ένας τομέας που αφορά την ευεξία. Πρόκειται για την μη θεραπευτική μάλαξη, στην οποία έχουν δικαίωμα όλοι. Είναι μια κατάσταση, θα έλεγα, που αφορά την ευεξία. Είναι μια προσπάθεια να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπο να νιώσει καλύτερα. Έτσι λοιπόν, ένα μασάζ χαλαρωτικό, ένα μασάζ ξεκούρασης δεν έχει να κάνει με τίποτα με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Εκεί λοιπόν που ουσιαστικά δραστηριοποιείται ο φυσικοθεραπευτής.